Λυπάμαι, Ρόξι. Θέλω να μείνεις εδώ. Θέλω να προσέχεις τον κόσμο στην παραλία. Μαγικές wings! Believes! Bloom! Νεράιδα της φλόγας του δράκου. Αΐσα! Νεράιδα των κυμάτων. Στέλλα! Νεράιδα του λαμπερού ήλιου. Μούσα! Νεράιδα της μουσικής. Τέκνα! Νεράιδα της τεχνολογίας. Λόρα! Νεράιδα της φύσης. Να η εξέδρα! Υπάρχει πάρα πολύς καπνός.